κάνω τα πάντα για να μην πάρεις μαφία. Έχουμε μπει να τρολάρουμε εδώ πέρα με το παιδί, ρε μπρο. Σταμάτα λίγο ρε μπρο, άκουσα με. Ωραία, εντάξει, να σου πω μπρο. Ωραία, άκουσα με ρε μαλάκα. Σταμάτα να φωνάζεις, Ωραία, ρε μπρο, μπρο. άκουσα με. Σταμάτα να φωνάζεις, ρε μπρο. Μάγκες, τι λέτε, άρα είστε λεκίνια. Τώρα άνοιξε μου σάρκα, δείξε μου ότι έχεις DM με αυτόν. Έχεις το ντυτού. Τι θες από τη ζωή μου ρε μπρο, θες να σου πατήσω πάνω σου και καλά. Ωχ, ο Γκαμπλίντο είναι ρε μαλάκα. Καλησπέρα. Έλα φίλε μου, τι λέει. Όλα καλά αδερφέ μου εσύ. Όλα καλά, όλα καλά. Νόμιζα είσαι και εσύ ρε μαλάκα να στάφρε. Όπα ρε μπρο, μην μιλάς έτσι. Sorry ρε μπρο, απλά περιμένω μια ώρα γάμου. Και λόγιο Μα 4 λεπτά λέει. Μπήκα και ξαναβγήκα ρε. Οκ ρε μπρο, απλά να ξέρεις ότι θα φροντίσω εγώ. Θα κάνω τα πάντα για να μην πάρεις μαφία. Τι ρε. Έτσι ρε μπρο, από τη στιγμή που είναι δημόσιο το call. Ξέρεις ότι έχω τέτοιο. Έχω ήδη μαφία. Απλά σε τα θέλω. Θα κάνω τα πάντα να μην το πάρεις μπρο. Ωραία ρε μπρο. Γιατί έχεις μπει να τρολάρεις, για πες. Τι να τρολάρω ρε μαλάκα, για πες. Μπρο, αφού μαζί μπήκαμε να τρολάρουμε. Όχι, δεν είμαι γιατρολόγο. Μαζί μπήκαμε ρε, αυτό το είπαμε, δεν συνηθήκαμε. Θα το δείξω στο Άρα staff. ρε μαλάκα, είσαι χάζι. Όπα ρε, εντάξει. Εγώ δεν σου είπα κάτι. Θα πάω να καθορίσω, αδερφέ, περιμένω το staff να το πω ότι τρολάρουμε. Βγήκε ρε μπρο. Έλα, staff. Έλα Λέισα. Έχουμε μπει να τρολάρουμε εδώ πέρα με το παιδί ρε μπρο. Είναι χαζός δεν μπρο, ακούσε με λίγο. Τι φάσος ρε μπρο. Επειδή είναι την αλήθεια. Πες το ρε μπρο, τους γαμάμε. Σταμάτα λίγο ρε μπρο, ακούσε με. Πες το, παραδέχεστε επιτέλους το τρολάρουμε. Μπορείς σε παρακαλώ με σεντάρεις στο Καζαμπλάγκα. Όχι, δεν το θέλουμε, δεν θέλουμε. Λέει σε θέλω να σου πω κάτι. Έλα Παύλο, μίλα. Βγαίνει. Θα μπορείς σε παρακαλώ να με σετάρεις στους Καζαμπλάγκα. Είμαι λόκος ρε φίλε. Και θέλω να πω Καζαμπλάγκα. ID είμαι 1123. Κάτσε, θα τους πάρεις εσύ ή να τους να Όχι, να με βάλεις στο team ρε, να με κάνεις set job. Είσαι στο team, στο Discord, Ναι, θα το στείλω. Απλά πες μου να με κάνεις ένα set job, ρε. Έλα, Αδερφέ, γιατί με άφησες εμένα για το τέλος. γιατί τρόλαρες πριν. Τρόλαρα, σου λέω την αλήθεια. Το ξέρεις ότι ο άλλος δεν είναι καν μαζί με του άλλου. Ότι έχει μπει να τρολάρει μαζί μου. Και το φώνασα, το έλεγα και με έγραψες. Τώρα αυτός έχει πάρει το. Ο πρώτος που φώναζα. Και δεν του έκανε set job, αφού δεν σου δείχνει πράγματα, μπρο. Εντάξει, ρε, μπρο, δεν είναι κάτι. Και εσύ φωνάζεις στο support, ρε αδερφέ. Εσύ πρέπει να είσαι παράδειγμα. Πώς φωνάζεις support. Εσύ φωνάζεις στο support. Κατάλαβες εδώ πέρα στο μάτι. Ναι, ρε, μπρο, τι. Ρε μπρο, νομίζω αυτό απαγορεύεται. Ρε, μπρο, εντάξει, ρε, μπρο, δεν είναι κάτι σχέδιο φωνάξεις, ρε. Δεν είπα αυτό, έτσι. Άμα δεν καταλαβαίνει ο άλλος, ρε, μπρο, δεν υπάρχει, δεν μπορείς χωρίς τη φωνή. Αλλά οκ, αδερφέ, οκ. Έλα, τσάου. Άντε πάει. The next day. Έλα μπρο. Έλα. Έλα, μπρο. Μπορείς να φέρεις το Pablo Escobar. Ναι. Έλα, έχω πει να τρολάρω εδώ πέρα με το παιδί, το παραδεχόμαστε. Αλλά αυτός που μας έβρισε στην Εδώ. Ελλάδα ρε μπρο να φάει σκούπες. Να φάει μπάντι. Με τον Δεν Pablo το ξέρω. Escobar ήμουνα. Δεν το ξέρω καν, τέλος πάντων, δεν το άκουσα. Ρε μπρο, αυτό παραδεχόμαστε τώρα, τι δεν με ξέρεις. Έχεις Κούρασε ρε μπρο, το είπαμε, το κάναμε 1, 2, 3, έλα να το Ρε παραδεχτούμε. αγόρι μου, αφού δεν έχω μπει καν στο σερβερ εγώ. Ναι, δεν λέω σε ρε, support. Ωραία, έχεις κάποιο κλιπάκι. Ωραία, Γκρόζι, Δεν Γκρόζι. έχω, απλά ρε μπρο, κάποιος staff ήρθε πριν και Ωραία, μας έδωσε. Λοιπόν, Γκρόζι, πήγαινε. Τι πήγαινε ρε αδερφέ, δεν να το Πήγαινε με στο παραδεχτούμε να χρόνο, τελειώνουμε ρε ρε μπρο. Πήγαινε με στο χρόνο, αυτό το αδερφέ. παιδί είμαι. Έλα, σε Θα παρακαλώ. τελειώνεις τώρα. Χρόνι, Χρόνι, δες αυτόν τον βλάκα ρε μάλλον. Μπήκαμε εδώ πέρα με το παιδί αυτόν τον Pablo Escobar. Ωραία, εντάξει, Μπήκαμε να να σου πω, τρολάρουμε. ωραία, άκουσε με, ρε μαλάκα, Σταμάτα να φωνάζεις Ωραία, ρε Γκρόζι, μπρο. άκουσα με. Σταμάτα να φωνάζεις ρε μπρο. Ήρθα για άλλο Μπήκαμε εδώ πέρα να τρολάρουμε το Άμα δεν παιδί. Το παραδεχόμαστε αυτό. Να φάμε πάνω είναι. Τώρα γιατί φεύγει ρε μπρο. Αλλά αυτός που μας δεν έβρισε είστε να μαζί, ρε φύγει κι μπρο. αυτός. Μαζί είμαστε ρε μπρο. Πώς ήξερε ότι είναι μέσα. Απλά αυτός θέλει να κάνει το κομμάτι, δεν το παραδέχει ακόμα. Όχι ρε μπρο. Και από Vancouver το βλέπεις. Και από Vancouver το βλέπεις. Better Discord. Δεν τα ξέρω ρε μπρο από αυτά. Τέλος πάντων. Ρε μπρο, από τη στιγμή που άλλος λέει Έτσι ότι... λέει ρε μπρο. Ωραία, δεν πιστεύεις δηλαδή. Αυτό μου λες. Αφού δεν έχεις κλιπ δεν μπορώ να σε πιστέψω, όχι. Ναι, αλλά δεν έκατσε να ασχοληθείς ποιος staff ήταν που ήρθε και μας έβρισε. Μα δεν έχεις κάποιο κλιπ. Ναι, αλλά μπορείς να ρωτήσεις, ας πούμε, ποιος staff μπήκε στο support με αυτόν τον τύπο. Εντάξει, θα πάω να το ψάξω. Τώρα έφυγε, ρε μπρο, τη γλίτωσε ο άλλος. Σκαπούλα, ρε. Ρε μπρο, αφού τον βγάλατε. Pablo Escobar. Ναι. Έχω το ID του. Discord ID. Ωραία, ναι, μπρο, εντάξει, δεν πιστεύεις, δηλαδή πρώτη φορά έχει κάποιος να τρολάρει στο Discord, ας πούμε. Όχι, δεν πρώτα. Άρα Σε γιατί play να δεν το λέμε έκανε και δεν αλήθειες. έχει κάποιο κλιπ, δεν μπορώ να σε πιστέψω. Ωραία, άρα δεν πιστεύεις ούτε εμένα. Δηλαδή τώρα να σου πω ότι μπήκα να τρολάρω, δεν πιστεύεις ούτε εμένα. Από τη στιγμή που δεν έχω κλείνει με την Εντάξει, αν μου ίδια το πει εσύ, εντάξει. Αλλά να το λες για άλλους, όχι. Ρε μπρο, δεν βγάζονται με αυτό που μου λες, τέλος πάντων. Τι να σου πω, ρε μπρο, πρόσεχε τον αφού δεν με πιστεύεις. Αυτά Εντάξει. εγώ μπήκα να προειδοποιήσω, να καταλάβετε ότι θα τρολάρει αυτός ο τύπος. Εντάξει, εντάξει. Άντε, Δεν γελάω. δεν ξέρω, φάνηκε λίγο περίεργο. Όχι, ρε μπρο, έτσι μιλάω πάντα. Όχι, δεν ξέρω, μπρο, ξέρω. Εσύ τι θέση είσαι? General. Ωραίος, ρε. Σε πληρώνουν τουλάχιστον τίποτα. Όχι. Έλα, ρε, μπρο, μεταξύ μας. Όχι, ρε. Και τι, γουστάρεις να είσαι στα. Ναι, ρε μπρο, μου αρέσει αυτό κάνω. Support ή in-game σ' αρέσει? In-game. Αφού δεν σ' αρέσει, τότε να μην σου ρωτώ εδώ πέρα που δεν σ' αρέσει. Τσαου, ρε, τσαου. Άντε, bye.
Πες μου. Έλα, να σου πω. Φέρε και το ντύλο και άκου, bro, φέρε και το ντύλο. Δεν είναι ένα στήλο μέσα. Λοιπόν, μπήκαμε εδώ πέρα με το παιδί να τρολάρουμε. Τώρα δεν είμαστε να φάμε και πάνω. Όμως, μπρο, ο Στάφ μας έβρισε, ρε μπρο, να φάει και αυτός πια πίνει κάτι. Τι λέτε. Τι λέω, ρε μπρο, το παραδεχόμαστε τώρα, να το πούμε να τελειώνουμε. Ποιο να παραδεχώ, μάγκη σου. Ότι Δεν είναι μαζί. τρολάρουμε. Ρε μπρο, το παίζει ρε Στάφ ότι δεν είναι μαζί τώρα για να μην φάει μπαν. Μπορείς να δεις ποιο Στάφ ήταν πριν μαζί μας. Ρε είστε λεγίνια. Τι λέγει, μπρο, πώς μιλάς έτσι στα πόρτες. Ποιος είσαι εσύ? Ο άλλος το παίζει, δεν καταλαβαίνει. Στάφ, μπορείς να βρεις ποιος ήταν μαζί μας πριν. Ρε αφού γελάς ρε στο και δεν σε έχω ούτε friend. Ποιος είσαι? Τι γελάω, ρε μπρο. Γελάω γιατί το παίζει ότι δεν είσαι μαζί μου. Ωραία, πώς με λένε στο Steam name. Ποιο είναι στο Discord, ήμασταν πριν support και μας βρίσκανε. Στάφ, μπορείς να δεις, μπρο. Κάνει ότι δεν καταλαβαίνει. Κάνει ότι δεν είναι είσαι μαζί μου. προβληματικός, ρε. Όπα, ρε μπρο. Με λες είναι προβληματικός. Έλα, πες μου. Έλα, Στάφ, φέρε λίγο το. Πώς λέγεται ένα άλλο που ήταν. Κατσαρός, πώς λέγονταν. Κατσάρος. Πες τον άρθρο μετά, ρε μπρο, δεν μπορεί. Ναι. Έλα ρε μπρο. Έλα, Στάφ. Γιατί με έβγαλες πριν, ρε μπρο. Σου μιλάω, εγώ σου λέω. Την αλήθεια. Και με Μου βγάζεις. λες ρε μπρο ότι έχεις μπει να τρολάρεις και ότι ξέρεις τον από κάτω και από κάτω δεν ξέρει ποιος είσαι. Ρε μπρο, σου είπα το πες ότι δεν ξέρει ποιος είμαι για να μην φάει μπαν και αυτός. Στίχημα ό,τι θες ότι θα τρολάρει, μπρο. Ό,τι θέλεις, ό,τι θες. Ωραία, στίχημα. θες να μου δείξεις, ωραία, άνοιξε μου σέρ και δείξε μου ότι έχεις DM με αυτόν. Γιατί δεν το κάνω αυτό? Για να δω ότι δεν λες μαλακίες. Γιατί δεν κάνεις αλλά spectate αυτό να δεις ότι τρολάρει αυτή τη στιγμή. Έχεις το edit. Όχι, δεν το έχω το edit, ρε μπρο. Τρολάραμε, δεν είμαι staff να το έχω κάτι τέτοιο. Αλλά εγώ σου λέω την αλήθεια και με βγάζεις. Γιατί να πιστέψεις αυτόν και όχι εμένα, ρε μπρο. Ωραία, εσύ τι θες ακριβώς support. Μπρο, άκουμε το παιδί, μπήκαμε, τρολάραμε, το γαμίσαμε το θέμα, εντάξει. Κάναμε ζημιά. Το έχεις ζημιά ρε μπρο. Τρολάραμε φούλα αυτά, βαρέθηκα εγώ προσωπικά. Του λέω ρε μπρο, δεν είναι ωραίο, ξέρω εγώ να το κόψουμε και ήρθε στο support να το πούμε. Άμα σου λέγα εγώ μόνο μου αδερφέ, ερχόμουν μόνο μου, σου λέγα μπρο τρολάρω, θα με πάτε μπαν. Επειδή είπα και ότι ο άλλο τρολάρει δεν κάνει τίποτα ρε μπρο και με βγάζει κιόλα εμένα. Γιατί δεν βγάζει αυτόν. Ρε μπρο, γιατί. Και τον άλλο τον έβγαλε καταρχήν. Δεύτερον, Δεν τον τι έβγαλε. θες από τη ζωή μου, ρε μπρο. Θες να σου πατήσω μπαν σου και καλά. Σου είπα εγώ αυτό. Άρα θα Σου πατήσει και μόνο σε καλά, ρε μένα. μαλάκα. μπαν. Δεν σου πατήσω μπαν, ρε μαλάκα. Σου και καλά, δεν σου πατήσω μπαν. Δηλαδή, τι θες. Δεν είμαι καν στο game. Ρε μπρο, σου λέω τρολάρει κι ο άλλο. Θα πατήσει μόνο σε μένα μπαν. Εντάξει, οκ, άστο να τρολάρει, ρε μπρο. Θα σου πατήσω το ένα το άλλο. Άμα γίνει report και σε τρέξουν, τότε. Άρα είσαι staff και αφήνει άτομα να τρολάρουν, αυτό μου λε. Μπρο μου, άμα σα κάνουν report και σα φέρουν και σα τρέξουν και δεν μου τρολάρετε, θα σε πατήσω μπαν. Ωραία, Εντάξει. οκ. Να σε ρωτήσω κάτι άλλο, κάτι τελευταίο τώρα. Ρώτα μου. Σε πληρώνουν τουλάχιστον. Όχι. Και γιατί είσαι staff, γουστάρει τέτοιο να λύνει report και τέτοια ή όχι. Γουστάρω, ρε μπρο, ναι. Οκ. Άρα τίποτα δεν σε πληρώνουν. Αν πάρει προγωγή και. Όχι, ρε, δεν πληρώνω. Δεν νομίζω. Άρα, τσαο, μπρο, τσαο. Λάιλο, πού είσαι, Ποιος είσαι? Staff είμαι, ρε μπρο, staff. Α, staff. Μπορείς να μου κάνεις μια χάρη, bro, staff. Για πες μου. Μπορείς να μας κάνεις ένα set job, ρε, bro. Είσαι Δεν offline, είσαι καν staff, ρε, ή τι όχι. λες. Ρε μαλάκα, τι είμαι καβλαντάς τώρα. Μπρο, να Γελάς ξέρεις, τώρα, γελάς τώρα. νομίζω δεν θα πάρεις το set job. Γιατί είμαι εγώ εδώ. Ποιος είσαι? Δεν είμαι, είπα εγώ ότι είμαι κάποιος, αλλά δεν θα το πάρεις. Ναι, γιατί ποιος Άρα μου θυμίζει οι φωνές σου, bro. Αν δεν άμα το. Τσαο, αλάνια, τσαο. Δεν ξέρω, ρε μαλάκα, εσύ που τσιτάρεις είσαι. Ε. Άρα μαλάκα, το έχω δει, bro. Άντε, τσαο, αλάνια. Ωραία. Έλα, να τρολάρω, αλλά άστο. Μάγκες μου τι λέει. Ποιος καβλιάρο Οχ. μάγκας? Θέλουμε μαφιά. Ωχ, ο Γκαμπλίντο είναι ρε μαλάκα. Άστο. Έλεγα να τρολάρω, αλλά άστο. Ρε είναι hacker αυτός ρε, δεν τον ξέρεις ρε μαλάκα. Είναι YouTuber, είσαι ηλίθιος. Δεν τον ξέρεις ρε μαλάκα. Ακούς, είδα το βίντεο που τρολάρεις τους κάτι φίλους μου ρε μαλάκα στον Dangerous μαλάκα, είχα σκάσει τα γέλια. Το Danger, τη μαφία το τελευταίο. Όχι. Εκεί που ήσουν μέσα στο συνεργείο που ένας ήταν με ταμπλετάκι. Αυτό να. Τέλος πάντων, τσαο, αλάνια, τσαο.